Καλημέρα σας. Στο σημερινό podcast του Κέντρου Ευρωπαϊκής Πληροφόρησης του Europe Direct Λάρνακας καλωσορίζουμε την επικεφαλής της Αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Κύπρο, κυρία Μυρτώ Ζαμπάρτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε που αποδεχτήκατε τη σημερινή πρόσκληση και να αναφέρουμε ότι τα podcast πραγματοποιούνται στο σπίτι εδώ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στη Λευκοσία, και να ευχαριστήσουμε για τη φιλοξενία. Χαρά μας. Το πρώτο ερώτημα που θέλουμε να συζητήσουμε είναι να μας πείτε τι σημαίνει να είναι κανείς επικεφαλής της αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Κύπρο και τι προκλήσεις είχατε εσείς να αντιμετωπίσετε μέχρι τώρα. Λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει τις βάζεις εισαγωγικά πρεσβείες σε όλα τα κράτη-μέλη, αλλά προφανώς δεν είμαστε πρεσβεία, διότι είμαστε σε κράτος μέλος, είμαστε σε ευρωπαϊκό έδαφος, οπότε δεν είμαστε σε τρίτη χώρα. Γι' αυτό τις λέμε αντιπροσωπείες. Και η δουλειά μας εδώ είναι παρεμφερής του να είναι πρέσβης. Δηλαδή, είμαστε εδώ για να δώσουμε τα μηνύματα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής προς τον κόσμο κυρίως, αλλά και την κυβέρνηση και τον πολιτικό κόσμο. Και επίσης να έχουμε μια άμεση επαφή με τους πολίτες του κάθε κράτους μέλους για να μπορούμε να ενημερώνουμε τις Βρυξέλλες για τα θέματα που αφορούν τους πολίτες, για το πώς επηρεάζουν οι πολιτικές τους πολίτες, αν πρέπει να αλλάξει κάτι. Είναι μια αμφίδρομη σχέση, μια αμφίδρομη επικοινωνία. Είχατε κάποιες δυσκολίες να αντιμετωπίσετε? Δυσκολίες, θα το έλεγα. Η πρόκληση, αν θέλετε, το οποίο είναι και πολιτική της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, να στέλνει ομοεθνείς στα κράτη-μέλη. Δηλαδή, Γάλλος στη Γαλλία, Γερμανός στη Γερμανία και Κύπριο στην Κύπρο. Το οποίο δεν ήταν πάντα εφικτό μέχρι τώρα. Εγώ είμαι η τρίτη Κύπρια από τους 5 επικεφαλείς που είχαμε μέχρι τώρα. Το οποίο είναι μεν βοηθητικό, διότι προφανώς ξέρω η χώρα μου, μεγάλωσα Κύπρο, μιλώ τη γλώσσα όχι μόνο κυριολεκτικά, αλλά και μεταφορικά. Αλλά επίσης έχει μια δυσκολία στο ότι μπορεί να μεταφέρω μηνύματα που να μην συμβαδίζουν 100% με τις απόψεις που έχει ο κόσμος ή με το τι θέλει να κάνει η κυβέρνηση, το οποίο ως Κύπρια είναι πιο δύσκολο να πω ότι αν ήμουν ξένη. Ναι, σίγουρα. Φαντάζομαι ότι περιμένει και ο κόσμος κάτι παραπάνω επειδή είστε στην Κύπρια από αυτήν την άποψη. Ναι. Δηλαδή, πολλές φορές το βλέπουμε από αυτήν την οπτική. Ναι. Πρόσφατα ακούσαμε την ομιλία της Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της κυρίας Ursula von der Leyen, αναφορικά με την κατάσταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε αυτήν την ομιλία μας μίλησε για τις κυριότερες προτεραιότητες και τις εμβληματικές πρωτοβουλίες για το επόμενο έτος. Και με βάση τις επιτυχίες και τα επιτεύγματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης τα προηγούμενα χρόνια, ειδικά τον προηγούμενο χρόνο περισσότερο. Να μας μιλήσετε έτσι λίγο για το πώς κερδίσαμε τον ενεργειακό πόλεμο που εξαπέλυσε η Ρωσία στην Ευρώπη και για τον επανασχεδιασμό του παγκόσμιου ενεργειακού χάρτη. Προτού εισβάλλει στην Ουκρανία, η Ρωσία προμήθευε το 45% των εισαγωγών φυσικού αερίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τώρα αυτό το ποσοστό έχει πάει στο 13%. Και αναμένουμε ότι θα πέσει περισσότερο. Ενώ το πόσο εξαρτώμενη είναι η Ευρώπη από ρωσικό φυσικό αέριο. Κοιτάξτε, να πω λίγο πιο γενικά για το θέμα της ομιλίας της κατάστασης της Ένωσης. Ήταν μια ιδιαίτερη ομιλία φέτος, ακριβώς επειδή είναι τελευταία αυτής της Επιτροπής. Όπως ξέρετε, η λίγη θητεία της Επιτροπής von der Leyen τον Νοέμβριο του 2024. Δεν ξέρουμε αν η πρόεδρος θα παραμείνει, αλλά σίγουρα ολοκληρώνεται ένας κύκλος, οπότε ήταν μια ομιλία που μιλούσε περισσότερο για κεντρικούς άξονες πολιτικής παρά για συγκεκριμένα νομοθετικά προγράμματα, διότι αυτά τα έχουμε ήδη τροχιοδρομήσει. Ωραία. Οπότε τώρα περιμένουμε, ελπίζουμε ότι θα ολοκληρωθεί και το νομοθετικό έργο που έχει αρχίσει τα περασμένα χρόνια. Λοιπόν, όσον αφορά την ενέργεια, και εδώ ίσως υπάρχει μια διαφορά μεταξύ της υπηρετικής Ευρώπης και της Κύπρου, διότι, όπως είπες, το μεγαλύτερο μέρος της Ευρώπης, η κυριότερη πηγή ενέργειας του είναι το φυσικό αέριο. Ενώ στην Κύπρο, όπως ξέρουμε όλοι, εξακολουθούμε να έχουμε το μαζούτ,
το πετρέλαιο. Οπότε ένα μεγάλο μέρος της επιτυχίας που είχαμε, που ήταν μια τεράστια επιτυχία όσον αφορά τον μεσαιδιασμό του ενεργειακού χάρτη για την Ευρώπη, δεν αγγίζει τόσο την Κύπρο, διότι η Κύπρος ποτέ δεν είχε ρωσικό φυσικό αέριο και παραμένει εξαρτημένη από το πετρέλαιο. Αυτό που έχει γίνει είναι το πώς απεξαρτηθήκαμε με το ρωσικό αέριο. Είναι να βρήκαμε εναλλακτικούς, αγοράζουμε αέριο από άλλες πηγές, κυρίως στην Νορβηγία, Αμερική επίσης για το LNG. Και έχουν γίνει τεράστια άλματα όσον αφορά τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Στο οποίο πρέπει να εστιαστούμε επίσης στην Κύπρο. Μπορεί να έχουμε βλέψεις για την εκμετάλλευση των κοιτασμάτων φυσικού αερίου στην Κύπρο ή πώς να φέρουμε φυσικό αέριο από γειτονικές χώρες. Ναι, αυτό παίρνει χρόνο, αλλά επήγει η ανάπτυξη των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στην Κύπρο. Είμαστε ακόμα στο 17%, το οποίο είναι πολύ χαμηλό για μια χώρα που έχει ήλιο τόσες μέρες το χρόνο. Και τελευταίος αέρα. Εντυπωσιακό, ναι. Γιατί με τα σχέδια για τα φωτοβολταϊκά, για τον ντύσιμο των σπιτιών που γίνεται πλέον, είναι επιχορηγήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε πολύ μεγάλο βαθμό. Σχεδόν το 85%. Ακριβώς. Και με τόση επιχορήγηση θα έπρεπε όντως να είχαμε περισσότερη χρήση αυτών των σχεδίων. Και εντάξει, είναι κρίμα να αφήνουμε και ανεκμετάλλευτες αυτές τις επιχορηγήσεις που υπάρχουν συνέχεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί κακά τα ψέματα ήταν τεράστια εισφορά, ειδικά τα τελευταία χρόνια με τις τόσες οικοδομές που βλέπουμε. Είναι καθαρά η ενέργεια τους που επιχορηγείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, βλέπουμε τώρα. Ναι, διότι για μας το θέμα δεν είναι μόνο το γεωπολιτικό και επεξάρτηση από τη Ρωσία, είναι επίσης και το θέμα της πράσινης μετάβασης. Διότι ένα 85% των ρήπων που έχουμε στην Ευρώπη είναι από την παραγωγή και κατανάλωση ενέργειας. Δηλαδή δεν είναι. Όλα τα άλλα μαζί είναι 15%. Μάλιστα. Άρα, εάν νικήσουμε τη μάχη της καθαρής ενέργειας, έχουμε κάνει ένα τεράστιο βήμα προς την πράσινη μεταβάση. Θα μπορέσουμε, Χρειάζεται πολλή προσπάθεια. Προχωρούμε. Έχουν γίνει πολύ σημαντικές αλλαγές ήδη. Στην Κύπρο, πέραν από την επιδότηση των σπιτιών, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντική και μειώνει και ο καταναλωτής βλέπει απευθείας τη διαφορά στον λογαριασμό του. Αλλή μόνο. Και μιλώ ως κάποιος που νοικιάζει διαμέρισμα, οπότε δεν μπορώ να βάλω φωτοβολταϊκά. Ναι. Πρέπει επίσης να γίνουν και σοβαρά βήματα από την κυβέρνηση όσον αφορά το grid, δεν θυμάμαι πώς το λέμε στα ελληνικά, το grid. Το συνολικό, την επίδοση γενικά που υπάρχει. Το πλέγμα που μεταφέρει τον ηλεκτρισμό. Ναι. Από σπίτι σε σπίτι ναι. Να γίνει ανανέωση. Ναι. Πρέπει να γίνουν και άλλα βήματα τα οποία δεν μπορούν να γίνουν μόνο από τους πολίτες. Ναι, ακριβώς. Ναι. Το δίκτυο. Το δίκτυο της ΑΕΚ γενικά. Πρέπει να ανανεωθεί για να μπορεί να σηκώνει την επιπλέον παραγωγή ενέργειας μέσα των φωτοβολταϊκών, όχι μόνο σε νοικοκυριά, αλλά πλέον και στη βιομηχανία. Αν γίνει αυτή η αλλαγή, θα μπορέσουν και στις πολυκατοικίες κάποια στιγμή να προχωρήσει λίγο το θέμα, γιατί είναι πάρα πολλοί πλέον οι νέοι που αγοράζουν διαμερίσματα, δεν μπορούν να χτίσουν σπίτια. Μα μπορούν να μπουν φωτοβολταϊκά σε πολυκατοικίες. Και ειδικά οι νεόδμητες μπαίνουν από την αρχή. Ναι. Δηλαδή, έχω ένα συνάδελφο που νοικιάζει διαμέρισμα, το οποίο έχει υπολεκατοικία φωτοβολταϊκά. Οπότε δεν είναι. Το θέμα της πολυκατοικίας δεν είναι το θέμα. Πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί εκεί που οι νέοι έχουν να πληρώσουν και μια δόση, τώρα τουλάχιστον να μειώνεται η δόση της κατανάλωσης του ρεύματος, που είναι πάρα πολύ ψηλή. Ωραία. Ένα θέμα που ήθελα να συζητήσουμε αναφορικά με τους ρήπους είναι ότι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε στην Κύπρο καθημερινά είναι οι εκπομπές των καυσαερίων από τα παλιά αυτοκίνητα, τα οποία είναι πάρα πολλά πλέον στην Κύπρο. Συνέχεια ο κόσμος κάθε μέρα τον ακούς που φωνάζει «Μα τι, γιατί δεν παίρνει κανένας μέτρα αυτό το πράγμα». Οδηγάς, βρέθεται συνέχεια ένα αυτοκίνητο μπροστά σου, βγάζει ένα σωρό καυσαέριο. Είναι παντού αυτό. Ναι.
Γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση λένε δεν βάζει πρόστιμο στην Κύπρο, γιατί δεν κάνει έτσι λίγο push την κατάσταση να τελειώσει αυτό το πρόβλημα? Διότι το να βάλεις πρόστιμο στην Κύπρο, πού πάει στο τέλος τον καταναλωτή? Πάει στο άτομο το οποίο έχει το παλιό του αυτοκίνητο, το οποίο μπορεί να μην μπορεί να αλλάξει. Δηλαδή πρέπει να το δούμε και την κοινωνική επέκταση του θέματος. Φυσικά υπάρχει θέμα με τα παλιά αυτοκίνητα. Γίνεται μια προσπάθεια να γίνουν phased out, δηλαδή σιγά σιγά να βγαίνουν από την κυκλοφορία. Γίνονται επιδοτήσεις για πιο πράσινα αυτοκίνητα και αντικαταστάσεις, αλλά δεν μπορούμε να τιμωρούμε έναν πολίτη επειδή δεν μπορεί να αλλάξει το αυτοκίνητο του ή να έχει ένα ρηπογόνο. Ναι, αλλά τιμωρούμε τους άλλους πολίτες, γιατί αυτή τη στιγμή ο καρκίνος του πνεύμονα είναι η δεύτερη αιτία θανάτου στην Κύπρο. Συμφωνώ. Πρέπει να δούμε και λίγο το κάπνισμα επίσης. Αλλά γίνονται προσπάθειες, αλλά αυτό πρέπει να γίνει και θέμα κοινωνικής συνείδησης και επίσης μπορούν να δώσουν κίνητρα και οι κυβερνήσεις, αν θέλουν. Δηλαδή να δώσουν επιδότηση που το κάνουμε για αγορά πιο πράσινων αυτοκινήτων. Ας πούμε, ένα παράδειγμα στις Βρυξέλλες, το τι γίνεται είναι ότι μετά νομίζω από το 24 θα απαγορεύεται η διακίνηση μέσα στις πόλεις πετρελοκίνητων αυτοκινήτων. Βενζίνη είναι εντάξει, πετρελοκίνητα όχι. Ωραία. Και μετά από κάποια χρόνια, μετά το 30, θα είναι σε όλους υποχρεωτικά. Ας πούμε, αυτό το πράγμα θα γίνει σιγά σιγά υποχρεωτικά. Αυτό είναι υποχρεωτικό στις Βρυξέλλες από του χρόνου. Δηλαδή πρέπει να αποσύρουν όλα τα πετρελοκίνητα, τα diesel. Από την θα γίνει πόλη. Και σε εμάς, ας πούμε, και σε άλλες χώρες. Αυτό είναι κάτι που έκαμε η Βρυξέλλες, ο Δήμος. Ωραία. Το οποίο μπορεί επίσης να το δει. Και μιλούμε για την πόλη, για το κέντρο πόλης. Ναι. Διότι εκεί γίνεται οι μεγάλες. Ναι. Μαζεύονται τα αυτοκίνητα πολλά. Μαζεύονται και επίσης επειδή έχει κίνηση. Ναι. Οι ρήποι εγκλωβίζονται περισσότερο μέσα στην πόλη. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα που θα μπορούσε καλύτερα να δει ο Δήμος Λευκωσίας ή ο Δήμος Λεμεσού. Ωραία. Η Λάρνα. Ναι, εντάξει. Εμείς είμαστε πιο μικρή πόλη, δεν έχουμε τόσο. Ναι. Αλλά μπορούν να γίνουν και επιμέρους χωρίς κατά ανάγκη να έρθει η Ευρωπαϊκή Ένωση να βάζει πρόστιμα. Μακάρι. Η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής έτσι ανακοίνωσε με τα ηλεκτροκίνητα αυτοκίνητα από την Κίνα. Θα έχουμε έτσι λίγο, θα χαλάσουμε λίγο τη σχέση μας εδώ. Τι θα γίνει? Κοιτάξτε, η Κίνα μπαίνονται στα χωράφια μου τώρα, διότι η προηγούμενη δουλειά ήταν ακριβώς θέματα διαπραγματεύσεων και επιδοτήσεων με την Κίνα. Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουν οι βιομηχανίες μας στην Ευρώπη. Μιλάω για την Ευρώπη, για την Κύπρο. Είναι ότι η Κίνα επιδοτεί για μας παράνομα βάσει των κανόνων του Παγκόσμιου Οργανισμού Εμπορίου. Ναι. Την βιομηχανία της, ώστε να ρίχνει τις τιμές των προϊόντων της σε επίπεδα τα οποία δεν θα μπορούσαν κανονικά να είναι σε μια ελεύθερη αγορά, ώστε να χτυπά τις δικές μας. Ή τις αμερικάνικες ή τις ιαπωνέζικες, ξέρω εγώ. Και αυτό που είδαμε είναι παραδείγματος, ένα πολύ έντονο παράδειγμα, ήταν με τα solar panels. Να. Που βασικά μας έκλεισαν την ευρωπαϊκή βιομηχανία, διότι κατακλείστηκε η αγορά με κινέζικα προϊόντα. Είμαστε απόλυτα υπέρ του ελεύθερου ανταγωνισμού, αλλά πρέπει επίσης να είμαστε σίγουροι ότι είναι θεμιτός. Ναι. Και βλέπουμε τώρα την ιστορία που έγινε με τα ηλιακά πάνελς να επαναλαμβάνεται με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Οπότε ναι, ανακοινώσαμε ότι θα κάνουμε έρευνα. Πρώτα, επειδή εμείς είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οπότε είμαστε νομότυποι, πρώτα θα γίνει έρευνα για να δούμε κατά πόσον όντως υπάρχουν παράνομες επιδοτήσεις και μετά θα πάρθουν μέτρα, εάν υπάρχουν μέτρα. Αυτό που ανακοίνωσε η Πρόεδρος είναι ότι θα αρχίσουμε την έρευνα. Είναι προς το συμφέρον μας να παίρνουμε μέτρα τα οποία θα διατράξουν τις σχέσεις με την Κίνα σε κάποιο βαθμό? Κοιτάξτε, η Κίνα είναι μεγάλος εξαγωγέας. Είναι μεγάλος εξαγωγέας. Εδώ και εδώ και 4 χρόνια την έχουμε χαρακτηρίσει ως συστημικό αντίπαλο. Δηλαδή, προφανώς είναι συνέτερος σε ορισμένα θέματα. Χρειαζόμαστε την Κίνα ως συνέτερος σε θέματα πράσινης μετάβασης, παραδείγματος χάρη.
Αλλά επίσης δεν είναι κρυφόν, δεν είναι, και θα ήταν αφελές εκ μέρους μας να το αγνοούμε, ότι υπάρχει μια αντιπαλότητα σε θέματα αθέμητου ανταγωνισμού με την Κίνα, την οποία δεν μπορούμε να γνωρίσουμε, ούτε θα πρέπει. Τα προϊόντα όμως που εισάγονται από την Κίνα, είτε τα solar panels κλπ. Ελέγχονται, ήταν καλής ποιότητας. Ό,τι μπει στην ευρωπαϊκή αγορά ελέγχεται. Πρέπει να συνάδει με τους κανόνες προδιαγραφές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωραία, γιατί και η Κίνα είναι στο στάδιο που θα σταματήσει μάλλον να τα επιδοτεί τα ηλεκτροκίνητα, γιατί δεν της συμφέρει πλέον αρκετά αυτή η επιδότηση και οικονομικά. Γιατί πλέον και στην οικονομία της υπάρχουν ρυθμοί αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν ρυθμοί, έχει πέσει ο ρυθμός ανάπτυξης στους κάτω από 60% που για την Κίνα είναι μεγάλη ποσοστό, δύσκολο θέμα. Θα δούμε αν όντως. Θα δούμε και τι θα δείξει η έρευνα μας. Ωραία. Όταν κάνουμε έρευνα, εμείς πάμε στην Κίνα, πάμε στα εργοστάσια, μιλούμε, ελέγχουμε, ξεσκονίζουμε τους λογαριασμούς τους. Δεν είναι απλώς κάνουν έρευνα με τα γραφεία μέσα στις Βρυξέλλες. Αυτό είναι πολύ ευχαριστώ για τον καταναλωτή, γιατί τουλάχιστον ξέρει ότι τα προϊόντα που θα αγοράσει είναι τουλάχιστον ασφαλή για τον ίδιο και την οικογένειά του. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό για τον καταναλωτή να έχει επιλογή. Και εάν συνεχίσει το θέμα με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα να πολεμούνται από κινέζικα προϊόντα, οπότε να κλείσει η βιομηχανία μας, τότε ο καταναλωτής δεν θα έχει επιλογή. Να. Και μετά δεν θα σταματήσει τίποτα την Κίνα να αυξήσει τις τιμές επίσης. Ακριβώς. Δηλαδή να μπει σε μια φάση μονοπωλίου. Οπότε πρέπει να γίνει η έρευνα και μετά. Η έρευνα να δούμε. Okay. Θέλω να μιλήσουμε λίγο για τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης αναφορικά με τη χρηματοδότηση των επιχειρήσεων, κυρίως των μικρομεσαίων, που είναι η ρεχοκοκαλιά της οικονομίας μας. Έχουμε το περιβόητο Next Generation, το οποίο βοήθησε αρκετά μέχρι τώρα για να βγούμε από το τέλμα της σημερινής πραγματικότητας, έτσι όπως έγιναν τα πράγματα μετά από μια οικονομική κρίση, να ακολουθεί μια πανδημία. Το έναν κακό πας στο άλλο, που λέμε. Καμιά φορά άλλο είναι να τρετώσει, να τελειώνει. Ο κόσμος πλέον έχει αρχίσει να κουράζεται με αυτήν την κατάσταση και όντως θέλει ενίσχυση και βοήθεια. Εμείς που τα βλέπουμε στα κέντρα πληροφόρησης, βλέπουμε ότι υπάρχει αρκετή οικονομική ενίσχυση και ότι αν δεν ήταν πίσω η Ευρωπαϊκή Ένωση σε πολλά πράγματα, μα είναι πολλά πράγματα, αφού το 85% των επιχορηγήσεων είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή και στα έργα που βλέπουμε. Θα ενισχυθεί περισσότερο, θα βοηθήσει τις μικρομεσαίες, αυτό το Next Generation. Ναι, φυσικά. Μακροπρόθεσμα. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, το Next Generation είναι ένα πρόγραμμα το οποίο, όπως ξέρεις πάρα πολύ καλά, είναι η κυβέρνηση που το διαχειρίζεται. Όχι μόνο που το διαχειρίζεται, είναι οι δράσεις, τα προγράμματα, οι επενδύσεις κλπ. Είναι η κυβέρνηση που τις έθεσε ως αυτές είναι επιθυμητές, αυτές είναι που χρειάζεται η Κύπρος, πάντα σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Οπότε αυτά που μπήκαν μέσα στο πρόγραμμα είναι αυτά που θεώρησε η κυβέρνηση τότε ότι χρειάζεται η κυπριακή οικονομία και η κυπριακή κοινωνία. Οπότε αυτό συνεχίζεται. Ξέρετε, μόνο ένα πρόγραμμα παραμένει ανοιχτό για αιτήσεις για τα θέματα μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Τα ενεργειακά περισσότερο, ναι. Και επίσης για τα προϊόντα διπλής χρήσης για δημιουργία εργαστηρίων. Αλλά αυτό που ανακοίνωσε επίσης η Πρόεδρος, ότι πρέπει επίσης να δούμε και θέματα γραφειοκρατίας, θέματα του λεγόμενου red tape, που εμποδίζουν ή προκαλούν δυσκολίες και προβλήματα σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις να ανταπεξέλθουν με όλα όσα χρειάζονται, είτε για να λειτουργούν στη χώρα τους, είτε κυρίως για να μπορούν να επεκτείνουν τις εργασίες τους και σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωραία. Οπότε έχουμε σκοπό να μειώσουμε το γραφειοκρατικό βάρος, τουλάχιστον που έρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τουλάχιστον σε 25%, και έχουμε βάλει ως πρόκληση στα κράτη-μέλη να μειώσουν έναν αντίστοιχο 25% του γραφειοκρατικού βάρους που επιβάλλουν ήδη. Διότι πρέπει οι βιομηχανίες μας να μπορούν να είναι πιο ευέλικτες, να μπορούν να μιλούν με τα κυβερνητικά όργανα πολύ πιο εύκολα, να διεκπαιρώνουν διαδικασίες πολύ πιο γρήγορα.
Επίσης έχει μπει το e-government σιγά-σιγά. Ναι. Εντάξει, η Κύπρος έχει ακόμα δρόμο να διανύσει όσον αφορά το e-government, αλλά είναι κάτι το οποίο ήταν πολύ βοηθητικό, ναι. Είναι μέσα στο σχέδιο. Οπότε πέραν από τη χρηματοδότηση, προσπαθούμε να βρούμε θέματα τα οποία θα έχουν και μακροχρόνιες επιπτώσεις, δηλαδή θα λύσουν προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν επιχειρήσεις, όχι κατά ανάγκη χρηματικά, αλλά στον τρόπο λειτουργίας. Διαδικαστικά περισσότερα. Ίσως χρειαζόμαστε περισσότερη επιμόρφωση και εκπαίδευση μέσα από κάποια προγράμματα ή παραδείγματα με ανταλλαγών έτσι, πιο ενισχυμένα και με άλλες χώρες. Γιατί βλέπουμε ότι πάρα πολλοί κόσμος, ακόμα και κόσμος που έχει πτυχία και μόρφωση, δυσκολεύονται και στη διαδικασία υποβολής και στο πώς να αναπτύξουν την ιδέα της επιχείρησης τους πολλές φορές. Εντάξει, και τα γραφειοκρατικά, τα οποία είναι τεράστιο πρόβλημα, κακά τα ψέματα αυτή τη στιγμή. Ίσως χρειαζόμαστε έτσι λίγο περισσότερο push που λέμε σε αυτό το πράγμα. Και είμαστε και σε Ευρωπαϊκό Έτος Δεξιοτήτων φέτος. Έτσι, λίγη έμφαση σε αυτό το θέμα νομίζω το χρειάζονται. Και οι νέοι ακόμα. Δηλαδή, δεν το βλέπουμε μόνο σε πιο μεγάλες ηλικίες. Όχι, φυσικά. Το θέμα του Ευρωπαϊκού Έτους Δεξιοτήτων γενικότερα είναι μεγάλο θέμα, διότι για να καταφέρουν αυτό που θέλουμε πρέπει να υπάρξει όχι μόνο προγράμματα, όχι μόνο εκπαίδευση, πρέπει να υπάρξει αλλαγή στην κουλτούρα και στον τρόπο που σκεφτόμαστε τις δεξιότητες και την εκπαίδευση. Εμείς είμαστε μια γενιά που ήταν να σπουδάσεις κάτι το οποίο είναι μια σίγουρη δουλειά. Εγώ σπουδάσα δικηγόρος, όπως πάρα πολλοί κόσμος στην Κύπρο. Αλλά εμείς οι ανάγκες που μας λένε οι εργοδότες σε δυναμικό που έχουν δεν είναι για περισσότερους δικηγόρους, δεν είναι για περισσότερους λογιστές. Είναι για περισσότερο για STEM, είναι περισσότερο θέματα πληροφορικής. Οπότε πρέπει να υπάρξει μια σωστότερη καθοδήγηση των νέων στα σχολεία. Πρέπει να δούμε στα σχολεία τι δεξιότητες τους δίνουμε. Δηλαδή, να μπορούν να χειρίζονται έναν υπολογιστή, να μπορούν να ξέρουν να κάνουν ένα απλό πρόγραμμα στο κομπιούτερ. Επικοινωνιακές δεξιότητες. Πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία μας. Ναι, το γυράσκω διδασκόμενος είναι... Και το γυράσκω διδασκόμενος, εγώ χαίρομαι έχουμε προγράμματα επιμορφωτικά για την τρίτη ηλικία, όπως ονομάζουμε εμείς, το Silver Power. Ακριβώς για να τους βοηθήσουμε να εξοικειωθούν με την τεχνολογία, δηλαδή να μπορούν να χρησιμοποιούν το e-banking, παραδείγματος χάρη, και υπάρχει επίσης αυτή η προθέλευση, δηλαδή ο κόσμος όντως θέλει να αναγνωρίζει ότι η τεχνολογία πλέον μπήκε στη ζωή μας και θέλει την ευκολία του να μπορεί να κάνει πράγματα από το σπίτι χωρίς να πάει τράπεζα, χωρίς να πάει κοινωνικές ασφαλίσεις, ας πούμε, να πληρώσει κλπ. Οπότε. Και συμβάλλει και στη βελτίωση του περιβάλλοντος αυτό, γιατί όλη αυτή η διαδικασία που γινόταν παλιά, και αν είσαι στο αυτοκίνητο να πάει στον έναν τόπο, μετά στον άλλον τόπο, για να κάνεις μια δουλειά που μπορείς να κάνεις διαδικτυακά. Φυσικά. Ωραία. Πρόσφατα η γνωστή αμερικανική εφημερίδα η Wall Street Journal σε άρθρο της ανάφερε έτσι με κραυγαλαίους τίτλους ότι οι Ευρωπαίοι αντιμετωπίζουν μια νέα οικονομική πραγματικότητα που δεν είχαν ζήσει για δεκαετίες. Γίνονται όλο και πιο φτωχοί. Έτσι είπαν στην Αμερική, ότι είμαστε. Αιτίες είναι ο γυράσκον πληθυσμός όμως, που δίνει έμφαση στον ελεύθερο χρόνο και στην εργασιακή ασφάλεια. Κάτι το οποίο, ας πούμε, μειώνει και την παραγωγικότητα. Και ότι αυτή η κατάσταση επιδεινώθηκε από το COVID και από τον παρατεταμένο πόλεμο στην Ουκρανία, από την εκτείναξη των τιμών. Εγώ όμως θέλω να κλείσουμε με ένα αισιόδοξο μήνυμα, γιατί νομίζω ότι αυτό ήταν έτσι και λίγο παρατραβηγμένο. Είναι η Wall Street Journal. Ναι. Η Murdoch Press. Είναι όντως έτσι. Το ότι θέλει μια καλύτερη ποιοτική ζωή ο κόσμος θεωρείται κακό τελικά. Όχι φυσικά. Νομίζω είναι από τα σημαντικότερα μαθήματα του κορονοϊού. Το ότι ξαφνικά ξαναρχίσαμε να σκεφτόμαστε την έννοια του work-life balance, του ότι τελικά, εντάξει, προφανώς πελάναμε όλοι λίγο, είμαστε κλειδωμένοι σπίτι για μήνες. Εντάξει, παγκόσμια. Αλλά η ευελιξία που μας έδωσε το γεγονός ότι δουλεύαμε από το σπίτι, στην Επιτροπή δουλεύαμε από το σπίτι 100% για 2 χρόνια.
Έτσι. Και εγώ ήμουν manager ομάδας και δεν είδα καμία επίπτωση στην παραγωγικότητα. Μάλλον αυξήθηκε η παραγωγικότητα μας, γιατί ακριβώς δεν είχαμε να σκεφτούμε πρέπει πώς να πάρω το γιο μου γιατρό, πότε να προλάβω να μαϊρέψω. Ενώ όταν είσαι στο σπίτι, ναι, παλαισάριστηκα τα πάντα. Ναι. Και νομίζω αυτό πρότεισε την ιδέα του ίσως πρέπει να το κοιτάξω τις ώρες που παίρνω δουλεύοντας, δηλαδή να δουλεύω για να ζω και όχι να ζω για να δουλεύω. Γι' αυτό δεν είναι καθόλου κακό. Και με ξέχασα ότι στην Αμερική έχουν μια εντελώς διαφορετική άποψη του τι σημαίνει εργασιακά δικαιώματα, τι σημαίνει work-life balance. Δηλαδή, μιλούμε για μια χώρα η οποία δεν έχει πληρωμένη μητρική άδεια. Μιλούμε για μια χώρα η οποία δεν έχει, πάρα πολλές εταιρείες δεν έχουν άδεια. Τελεία. Μετά από πριν να συμπληρωθεί κάποια χρόνια. Ή η ιδέα του να πάρεις 2 εβδομάδες άδεια το καλοκαίρι είναι εξωφρενική. Δηλαδή, μιλούμε από εντελώς διαφορετική βάση. Ναι, δεν είναι αυτό που πάντα διαφέρει μας στην Αμερική με την Ευρώπη. Είναι ότι εμείς βλέπουμε ότι θέλει ο κόσμος καλύτερη ποιότητα ζωής. Θέλει balance στη ζωή του. Δεν μπορείς, ας πούμε, να ζεις με τις εξωφρενικούς ρυθμούς μια ζωή. Ναι. Ενώ ουσιαστικά έρχονται και. Πώς να το πούμε, είναι σαν να μας λένε όχι, δεν πρέπει να ξεφεύγουμε από αυτόν το στάνταρ, να δουλεύουμε όλη μέρα, να μην έχουμε quality, να μην βλέπουμε τα παιδιά μας. Γίνεται αυτό το πράγμα όμως. Έναν δεν γίνεται, 2, δεν υπάρχει κανένας λόγος να σκεφτόμαστε ότι το Αμερικανικό κόμμα το λένε καλύτερο. Διότι αν δείτε τους αριθμούς παραγωγικότητας, η Ευρώπη έχει υψηλότερη παραγωγικότητα με την Αμερική. Ωραία. Οπότε το ότι δουλεύω απίστευτες ώρες χωρίς εργασιακά δικαιώματα δεν μεταφράζεται σε αποτέλεσμα κατά ανάγκη. Αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο, γιατί αυτό που λέμε σαν συμπερασματικά είναι ότι όντως έχουμε καλύτερη παραγωγικότητα τελικά. Έχουμε πολύ περισσότερα εργασιακά δικαιώματα και οι γυναίκες, ειδικά στο θέμα της μητρότητας. Και δεν είναι κακό να θέλεις να έχεις εξορρόπηση, ειδικά τότε από μια ηλικία και μετά. Ναι. Που οι δυνάμεις σου φυσιολογικά εξαντλούνται σε κάθε άνθρωπο. Ενώ δεν σου σε άλλα κράτη, μεγάλες χώρες με τεράστια παραγωγή, βλέπεις ότι δεν μπορείς να το έχεις αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά επίσης δεν είναι θέμα να εξαντλούνται οι δυνάμεις σου. Είναι θέμα ότι δικαιούσε και πρέπει να δικαιούσε να έχεις και άλλα ενδιαφέροντα στη ζωή σου, πλην της δουλειάς σου. Ακριβώς. Και πλην του πάω σπίτι να μαγειρέψω, να διαβάσω τον μωρό, να κάνω κλπ. Και το άλλο μεγάλο θέμα που ανοίξαμε και θέλουμε να συνεχιστεί είναι η ίση κατανομή βαρών στο σπίτι. Το οποίο επίσης αρχίζει από τον εργοδότη. Διότι τα θέματα γονικής άδειας, τα θέματα πατρικής άδειας, τα θέματα το πώς και ο εργοδότης βλέπει τον πατέρα πρέπει να αλλάξει. Διότι κάπου συνηθίσαμε ότι οι άντρες είναι εντάξει να δουλεύουν βράδυ, πολλές ώρες, Σαββατοκυριακά, ξέρω εγώ, διότι εντάξει είναι η γυναίκα του σπίτι με τα μωρά. Ούτε καν περνά από το μυαλό τους ότι μπορεί και ένας παπάς να θέλει να δει τα παιδιά του. Εν αντιθέσει, είναι απίστευτο πόσες φορές με ρωτούν όταν ξέρω εγώ πήγα Βρυξέλλες για μια εβδομάδα και ήρθα πίσω. Και ποιος ήταν με τα μωρά σου. Ναι. Ενώ είμαι σίγουρη ότι κανένας δεν ρωτούσε ποτέ κανέναν άντρα. Ναι, όταν έλειπες, ποιος ήταν με τα μωρά σου. Οπότε αυτή είναι μια άλλη νοοτροπία που ακόμα στην Ευρώπη αρχίσαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή να το βλέπουμε πολύ έντονα ότι πρέπει να αλλάξει αυτή η νοοτροπία, αλλά είναι κάτι το οποίο πρέπει να. Ναι, αλλά τουλάχιστον στην Ευρωπαϊκή Ένωση ξεκίνησε αυτή η διαδικασία. Ναι, ξεκίνησε. Και τότε είμαστε πολίτες και ζούμε αυτό το πράγμα και δεν το βλέπω να γίνεται σε άλλες υπήρους, σε άλλες χώρες. Ναι. Οι οποίες έχουν μεγάλες βιομηχανίες, μεγάλη παραγωγή και αυτές, αλλά για να το έχουν πρέπει να δουλεύουμε εξαντλητικά, να μην υπάρχει αυτό το πράγμα να βλέπει ο καθένας αυτό που είπαμε με τα δικαιώματά μας, που είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Ναι. Γιατί βλέπουμε ότι η Ευρώπη ακόμη συνεχίζει και προσπαθεί να κρατήσει αυτή τη διαφορά που είχε πάντα, να είναι μια Ευρώπη κοινωνική. Ναι. Εξού και η Χάρτα των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων που είναι στη συνθήκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης περιλαμβάνει και κοινωνικά δικαιώματα.
Ωραία. Και όχι μόνο τα κλασικά τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ωραία. Εγώ χαίρομαι που τελειώσαμε έτσι με αυτό το μήνυμα και να σας ευχαριστήσουμε για αυτή τη συζήτηση που κάναμε. Σύντομη συζήτηση, αλλά πολύ επικοδομητική, με πάρα πολύ ωραία μηνύματα. Ευχαριστώ. Και έτσι ένα μήνυμα, σε όσους μας ακούν, τα Europe Direct είναι ανεκτήμητα και όταν έχετε απορίες, όταν θέλετε περισσότερες πληροφορίες για ένα πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όταν θέλετε να ρωτήσετε το περιβόητο, και τι κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση για μένα, στα Europe Direct, στη Λάρνακα, στη Λεμεσόν και στη Λευκοσία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ, Μύρτα.